Πάμε να εξετάσουμε τα σύμβολα του διαγράμματος ροής που είδατε σε προηγούμενη διαφάνεια. Τα σύμβολα αυτά δεν είναι τίποτα άλλο παρά γεωμετρικά σχήματα τα οποία δηλώνουν συγκεκριμένη ενέργεια ή λειτουργία. Πάμε να τα δούμε ένα-ένα. Η έλλειψη. Η έλλειψη συμβολίζει την αρχή και το τέλος ενός αλγορίθμου. Κάθε αλγόριθμος έχει μία αρχή και ένα τέλος. Ο ρόμβος. Ο ρόμβος αντιπροσωπεύει την ερώτηση, η οποία μπαίνει στη θέση της συνθήκης. Η ερώτηση μπορεί να μας δώσει μία απάντηση, η οποία μπορεί να είναι αληθής ή ψευδής, σωστό ή λάθος, ναι ή όχι. Ανάλογα με την απάντηση που θα μας δώσει η ερώτηση που θα κάνουμε, μπορούμε να αλλάξουμε τη ροή εκτέλεσης του προγράμματος. Το πλάγιο παραλληλόγραμμο συμβολίζει την είσοδο ή την έξοδο δεδομένων. Οποιαδήποτε είσοδος δεδομένων από οποιαδήποτε συσκευή εισόδου, όπως πληκτρολόγιο ή ποντίκι, συμβολίζεται με το πλάγιο παραλληλόγραμμο. Το ίδιο ισχύει και για την έξοδο. Τέλος, έχουμε το ορθογώνιο παραλληλόγραμμο, το οποίο αντιπροσωπεύει είτε την εκτέλεση πράξεων, είτε την απόδοση τιμών. Η απόδοση τιμών έχει την ίδια ακριβώς έννοια με αυτήν των μαθηματικών. Για παράδειγμα, χ ίσον 15. Ας επανέλθουμε στην αρχική διαφάνεια και ας προσπαθήσουμε να αποκωδικοποιήσουμε τα βήματα του αλγορίθμου. Ξεκινώντας από την αρχή, το πρώτο πράγμα που κάνουμε είναι να αρχικοποιήσουμε τις μεταβλητές άθροισμα και μετρητής. Αυτές έχουν μπει μέσα σε ένα ορθογώνιο παραλληλόγραμμο, γιατί ουσιαστικά η αρχικοποίηση αποτελεί απόδοση τιμών. Στη συνέχεια, περνάμε στην ερώτηση εάν ο μετρητής είναι μικρότερος του 10. Γνωρίζουμε ότι ο μετρητής στο προηγούμενο βήμα έχει την τιμή 0. Άρα λοιπόν η απάντηση σε αυτή την ερώτηση είναι αληθής. Προχωράμε στην ανάγνωση τιμών από το πληκτρολόγιο. Γι' αυτό και βλέπετε ότι έχουμε βάλει το πλάγιο παραλληλόγραμμο. Στη συνέχεια κάνουμε κάποιους υπολογισμούς. Δηλαδή, αυξάνουμε την παλαιότερη τιμή του αθροίσματος με τη νέα τιμή που λάβαμε από το πληκτρολόγιο και στη συνέχεια αυξάνουμε το μετρητή κατά 1. Ακολουθούμε τη ροή εκτέλεσης και επανερχόμαστε στην προηγούμενη ερώτηση. Είναι ο μετρητής μικρότερος του 10? Ο μετρητής έχει την τιμή 1. Ξανά η ερώτηση είναι αληθής και επαναλαμβάνουμε αυτό τον κύκλο των εκτελέσεων μέχρι ότου η ερώτηση να γίνει ψευδής. Τότε θα κινηθούμε προς την δεξιά κατεύθυνση, θα κάνουμε κάποιους βασικούς υπολογισμούς, θα τυπώσουμε το αποτέλεσμα στην οθόνη και θα ολοκληρώσουμε το πρόγραμμα.